Μην κάνετε το... Σταμάτα μου, Όχι, εδώ μας λίγο. Εδώ. Μη σβήσει κανένα τέτοιο. Δεν σβήνεται. Συγκινήσεις. Συγκινήσεις. Το κομμάτι έγινε να γυρίσω. Εντάξει, μόνο. Άρα σταματάει. Σαραφή. Έλα, έλα. Κέρδισα. Έλα, σπρώξ' το λίγο. Πίσα. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Σπύρο, έλα να κάνουμε μια φωτογραφία αναπληστική έτσι για τα social media. Για τα πιστήρια.